Κύπρος 1756. Το πολύπαθο αυτό νησί διανύει μία από τις πιο δύσκολες περιόδους της ιστορίας του. Βρισκόμαστε στην τουρκοκρατία. Ο πόθος τούτου του λαού κοινός. Η ανάγκη επιτακτική. Θέλει αρετήν και τόλμην η ελευθερία. Από ένα φτωχόσπιτο στο Στρόβολο, μία ελπίδα ξεπροβάλλει. Γεννιέται ο Κυπριανός. Ένα παιδί που θα αποτελέσει σταθμό στην ιστορία της Κύπρου. Το φως του Θεού γεμίζει την καρδιά του και τον έλκει προς τα άνω. Επιλέγει να ακολουθήσει την μοναχική ζωή και από μικρός εγκαταβιώνει στο μοναστήρι της Παναγίας του Μαχαιρά. Οριμάζει και ανδρώνεται στη Μονή, διδασκόμενος στα Θεία και ασκούμενος στην αρετή. Αφού μπήκαν οι βάσεις για την ανάπτυξη μιας ξεχωριστής προσωπικότητας, χρόνια αργότερα χειροτονείται διάκονος από τον Αρχιεπίσκοπο Χρύσανθο για τις λειτουργικές ανάγκες της Μονής. Η διοικητική διαχείριση όμως των Τούρκων κατά την περίοδο εκείνη επέφερε δυσκολίες και στερήσεις σε ολόκληρο το νησί και η Μονή Μαχαιρά χρειαζόταν άμεση οικονομική βοήθεια. Διέξοδος ή Μολδοβλαχία. Με προτροπή του ηγουμένου της Μονής Μαχαιρά, ο Κυπριανός μαζί με έναν ιερομόναχο της Μονής, τον Χαράλαμπο, μεταβαίνουν στην Μολδοβλαχία. Εγκαθίστανται στο Ιάσιο και διοργανώνουν εράνους προς οικονομική ενίσχυση της Μονής. Κατά την παραμονή του στο Ιάσιο, ο Κυπριανός εκτιμήθηκε από τον Μιχαήλ Σούτσο, φαναριώτη ηγεμόνα της Μολδοβλαχίας. Χειροτονήθηκε από τον Μητροπολίτη Μολδοβλαχίας σε ιερομόναχο και ανέλαβε καθήκοντα στον ηγεμονικό ναό του Ιασίου. Παρακολουθούσε ανώτατα μαθήματα στην ηγεμονική ακαδημία. Αφού παρέμεινε εκεί σχεδόν μία 20ετία, επέστρεψε στην Κύπρο το 1802. Μαζί του έφερε πλήθος αφιερωμάτων, χειρογράφων, εκκλησιαστικών σκευών και πινάκων, καθώς και τις προσωπογραφίες του Μιχαήλ Σούτσου, του Αρχιμανδρίτου Χαραλάμπους και την δική του. Οι αρετές του και η προσωπικότητά του τον ανέδειξαν πολύ σύντομα σε έναν πολύ σημαντικό πρόσωπο στα εκκλησιαστικά και πολιτιακά θέματα του τόπου. Το 1804, σε μια κρίσιμη στιγμή επαναστάσεως των Τούρκων, ο Κυπριανός με διάκριση και σοφία καταφέρνει να καθησυχάσει τους στασιαστές. Αφού καταστάληκε η στάση και ειρήνευσε η κατάσταση, τόσο ο Αρχιεπίσκοπος όσο και ο λαός της Κύπρου αναγνώρισαν στο πρόσωπο του Κυπριανού τον άντρα τον ικανό να διαχειρίζεται
εξίσου τα εκκλησιαστικά και πολιτιακά πράγματα. Ως εκ τούτου, ο Αρχιεπίσκοπος τον κράτησε κοντά του και από οικονόμο της Μονής Μαχαιρά τον προάγει παράλληλα σε μέγα οικονόμο της Αρχιεπισκοπής, επιφορτίζοντάς τον με σημαντικές ευθύνες και δύσκολες αποστολές, έχοντας του πλήρη εμπιστοσύνη. Με την ανάληψη των νέων του καθηκόντων, ο Κυπριανός ανεγείρει το 1806 εκ θεμελίων την Εκκλησία του Αγίου Ελευθερίου, μετόχη της Μονής Μαχαιρά, για την ελευθερία της Κύπρου. Ωστόσο, οι παγκόσμιες κοινωνικές και πολιτικές εξελίξεις της εποχής εκείνης προκαλούν ανασφάλεια και το τι μέλη γενέσθε άγνωστο. Ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος βρίσκεται σε εξέλιξη και οι Τούρκοι είναι οργισμένοι για την μέχρι τότε ήττα τους. Σε μια προσπάθεια να εκφοβήσουν και να ελέγξουν τους ραγιάδες, προβαίνουν σε σπασμωδικές ενέργειες. Το 1809 φτάνει η είδηση ότι οι Τούρκοι εκτέλεσαν στην Κωνσταντινούπολη τον φίλο του Κυπριανού Χατζηγεωργάκη Κορνέσιο, σημαντική προσωπικότητα στα δρόμενα της Κύπρου επί Οθωμανοκρατίας, και το 1810 στέλνουν εξορία στον Εύρυπο τον Αρχιεπίσκοπο Χρύσανθο και τον ανεψιό του Κητίου Χρύσανθο. Ο αρχιεπισκοπικός θρόνος της νήσου κενός. Οι περιστάσεις απαιτούν ένα άνδρα ικανό να χειρίζεται τα πολιτικά και εκκλησιαστικά δρόμενα. Έτσι, μετά τον θάνατο του Αρχιεπισκόπου Χρυσάνθου, ο Πατριάρχης προσυπογράφει στις 30 Οκτωβρίου του 1810, ο Κυπριανός χειροτονείται και ενθρονίζεται Αρχιεπίσκοπος Κύπρου. Το έργο του δύσκολο και η ευθύνη μεγάλη. Ο ρόλος του ταυτόχρονα εθναρχικός και ποιμαντορικός. Τα υπέρογκα δάνεια και η βαριά φορολογία δυσχεραίνουν το έργο του. Πρώτη του μέριμνα η ίδρυση σχολείων ως βάση για την προώθηση της ελευθερίας του πνεύματος και της ελευθερίας της πατρίδος. Η πρώτη ελληνική σχολή που ιδρύει είναι το σημερινό Παγκύπριο Γυμνάσιο. Έντονο είναι και το ενδιαφέρον του για ανέγερση, επέκταση και ανακαίνιση εκκλησιών. Ταυτόχρονα υποστηρίζει οικονομικά τους Έλληνες της νήσου και φροντίζει για την ιατρική αντιμετώπιση διαφόρων ασθενειών. Παράλληλα, για την αντιμετώπιση της επιδρομής των ακρίδων, διαμοιράζει σε όλες τις εκκλησίες εικόνες του Αγίου Τρίφωνος και με εγκύκλιο του προτρέπει τον λαό να προσφύγει στη Θεία Βοήθεια. Βαδίζοντας προς το 1821, αρχίζει στον ελληνικό χώρο να ετοιμάζεται η εξέγερση των υπόδουλων Ελλήνων. Εκπρόσωποι της φιλικής εταιρείας στάλικαν στον Αρχιεπίσκοπο Κυπριανό για να εμπλέξουν και την Κύπρο στην Επανάσταση. Ο Κυπριανός πολύ σοφά διέκρινε ότι ένα τέτοιο εγχείρημα θα οδηγούσε το νησί σε αιματοκύλισμα. Έτσι τους υποσχέθηκε μόνον οικονομική βοήθεια, πράγμα το οποίον και έπραξε. Παρόλη την ουδέτερη στάση των Κυπρίων, ο νέος διοικητής της Κύπρου, Κουτσούκ Μεχμέτ, έτρεφε άσπονδο μίσος κατά των χριστιανών και είχε ως στόχο του να αρπάξει τις περιουσίες των προεστών του τόπου και της Εκκλησίας. Με δόλιο τρόπο, προφασιζόμενος ευχαριστήρια φυρμάνια του Σουλτάνου προς τους Κυπρίους, συγκάλεσε στο Σεράι όλους τους πρώτους της νήσου, εκκλησιαστικούς και πολιτικούς άρχοντες, και τους ανακοίνωσε την καταδικαστική προς αυτούς απόφαση.
Σάββατο 9 Ιουλίου 1821. Οι σφαγές και οι απαγχωνισμοί αρχίζουν. Η κατάσταση ήταν τραγική, συνάμα δε τρομακτική. Φρίκη και πανικός ήταν ζωγραφισμένα στα πρόσωπα των Κυπρίων. Δίψα για αίμα και λύσα αχαλήνωτη εν μέσω ανατριχιαστικών αλλαγμών στους Τούρκους. Κάποιοι κατάφεραν να δραπετεύσουν στο εξωτερικό με τη βοήθεια των ξένων πρεσβειών. Ο Αρχιεπίσκοπος Κυπριανός, αρνούμενος να αλλαξοπιστήσει, θυσιάζεται πρώτος, δίνοντας το καλό παράδειγμα στους υπόλοιπους που έμελε να μαρτυρήσουν. Η φωνή του αντιχείως βροντεί, με ανδρεία ψυχής προτάσει τα εξής: παρά το γέμαν των πολλών, εγκάλιον του Επισκόπου. Βάζοντας το σταυρό του και ευλογώντας την αχώνη, μιμήθηκε τον Κύριο μας, καθώς θυσιαζόταν χωρίς φόβο και ενσυνείδητα υπέρ της σωτηρίας του ποιμνίου του. Ακολούθησαν σφαγές σε όλη την Ίσο. Η Παναγία αντίθηκε στα μαύρα. Από τις 9 Ιουλίου, όταν έγιναν οι πρώτοι απαγχωνισμοί και οι πρώτες καρατομήσεις, συνεχίστηκαν μέχρι και τις 14 Ιουλίου. Ο κατάλογος των θυμάτων αριθμούσε μερικές εκατοντάδες. 36 εξισλαμίστηκαν και γλίτωσαν τον θάνατο. Αρκετοί όμως από αυτούς επέστρεψαν αργότερα πίσω στους κόλπους της Εκκλησίας. «200 χρόνια μετά, η μνήμη των μαρτύρων μένει ζωντανή στις καρδιές των Κυπρίων. Ο Αρχιεπίσκοπος Κυπριανός ανακαινίζει στις μέρες μας τη ρωμαϊκή εκείνη λεβεντιά που χαρακτηρίζει τον Έλληνα και τον αναδεικνύει ανώτερο του ήρωα. Οι νέες γενναίες στέκονται με δέος μπροστά του, ατενίζουν το πρόσωπό του και εμπνέονται, καλούνται να γίνουν μιμητές του. Στο πρόσωπό του αντικατοπτρίζεται η ανδρεία της ψυχής, η αρετή του ανδρός, η αγιότητα του βίου, το μεγαλείο της φυλής. Η ρωμιοσύνη ευφυλή συνότσερη του κόσμου. Κανένας ενευρέθηκε για να την εξυλείψει. Κανένας, για τη σέπη την που τάψει ο Θεός μου. Η ρωμιοσύνη εν να χαθεί, όντας ο κόσμος λείψει.